Γεια σας αγαπητές μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα σας δείξω μια παραλλαγή το σάμισι. Είναι με φύλλο παγλαβά, ψήνεται στο φούρνο και σορροπώνεται ελαφριά. Με έναν ωραίο γαρίφαλο από πάνω. Και αρχίζω. Τα υλικά μας είναι 2 φλιτζάνια ζάχαρη, 2 φλιτζάνια σιμιδάλι και μισό κουταλάκι μαστίχα. Και 6 φλιτζάνια νερό. Αυτά για την κρέμα θα είναι η γέμιση των σάμισι. Συνεχίζουμε με το σιρόπι τώρα. Τα υλικά μου είναι 1,5 φλιτζάνι νερό, 1 φλιτζάνι ζάχαρη, 60 περίπου γαρίφαλα και 1-2 ξυλαράκια κανέλα. Και επίσης θα βάλω και 1-2 σταγόνες λεμόνι. Θα χρησιμοποιήσω και μια συσκευασία φυλλοκρούστας. Εμείς εδώ στην Κύπρο το λέμε φύλλο παγλαβά. Στις υπεραγορές το βρίσκουμε κατεψυγμένο. Όταν θα το χρησιμοποιήσουμε όμως, πριν το χρησιμοποιήσουμε, κάποιες ώρες πρέπει να κατεβεί στο κάτω μέρος του ψυγείου. Δεν θα το χρησιμοποιήσουμε κατεψυγμένο. δεν μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Όχι, πρέπει να το κατεβάσεις κάτω στο Μερικές ώρες να ξεπαγώσει. 6-7 ώρες πρέπει να το έχεις. Αν εγώ τώρα που έκανα την κρέμα που την προηγούμενη ημέρα, πρέπει να κάνεις την κρέμα σου από την προηγούμενη ημέρα, να κρυώσει, να παγώσει, και αυτό να το αφήνεις κάτω στο ψυγείο από την προηγούμενη ημέρα. Να το έχεις έτοιμο, έχεις την κρέμα σου έτοιμη παγωμένη, να έχεις και το φύλλο σου έτοιμο να το χρησιμοποιήσεις. Έχω βάλει όλα τα υλικά μου στο σκεύος μου και θα το ανάψω να ψήσω την κρέμα των σάμισι. Δεν έχω βάλει ακόμα τη μαστίχα, θα τη βάλω στο τέλος για να μείνει ωραίο το άρωμα. Είναι και ο ενοχλητικός γάτος πόξο. Το γατάκι σου. Το μικρό μου γατάκι. Μας άκουσε που κουβεντιάζουμε. Που το βρήκες πεταγμένο στο δρόμο. Το λυπήθηκα και πιάσα το, μάζεψα το και έφερα το στο χωριό. Να το βοηθήσουμε να μεγαλώσει λίγο. Έτσι μικρά γατάκια δεν πρέπει να τα πετάμε. Τουλάχιστον να μεγαλώνουν, να μπορούν να κυνηγήσουν για να φάνε. Έτσι μικρά είναι αμαρτία. Πώς πάει? Εδώ άρχισε και ανοίγει το σιμιδάλι μου, γίνεται κρέμα. Θα αρχίσει να κάνει τις φουσκάλες που κάνει. Πρέπει να το αφήσουμε έτσι να ανοίξει ωραία. Όταν δούμε και ψήνεται μπορούμε να χαμηλώσουμε τη φλόγα μας. Πού την είχες μέχρι τώρα? Είχα τη στο 6, αλλά τώρα το έχω φέρει και στο 4. Άρα είχες το στο μάξιμου στην αρχή. Είχα στο μάξιμου, ναι, αλλά τώρα το κατέβασες. Ναι. Χαμηλώνουμε. Το άρχισε και κάμνει. Πρέπει να το κατεβάσεις κι άλλο τώρα. Όχι, εγώ να το σβήσω, διότι το μάτι μου είναι ηλεκτρικό και συνεχίζει να ζεσταίνεται. Και θα προσθέσω και μισό κουταλάκι. Κάνει φουσκάλες τώρα. Κάνει φουσκάλες. Και θα βάλω και μισό κουταλάκι μαστίχα. Μ' αρέσει η μαστίχα. Μισό κουταλάκι όμως για να πάρει άρωμα. Είναι ζεστό, θα λιώσει τώρα. Δεν υπάρχει λόγος να βάλουμε από την αρχή τη μαστίχα, να την αφήσουμε στο τέλος για να μείνει το άρωμα της. Είναι ωραία η μαστίχα να μυρίζει μέσα. Το έχω σβήσει, αλλά επειδή σας έχω πει είναι ηλεκτρικό, συνεχίζει να ζεσταίνεται. Να βάλω λίγο μαστίχη εδώ. Να βάλω γιατί μου αρέσει το μαστίχη. Ναι, να τη φύω, το φύω. Παρόλο που το έσβησες, βλέπεις. Ναι, μα είναι ηλεκτρικό, να το φύω. Το φύω από πάνω. Τελείωσε. Ωραία. Και τώρα θα το ανακατώσουμε καλά. Θα βάλω και λίγο αρθό νερό μέσα. Απλώς έτσι για να πάρει και άρωμα. Να το. Το έχω βάλει στο ταψί μου. Θα το αφήσω να κρυώσει. Και μετά θα το βάλω στο ψυγείο. Μπορεί να σας φανεί ότι είναι λίγο μπιχτή, αλλά χρειάζεται να είναι έτσι. Διότι μετά θα τυλιχτεί σε φύλλο παγλαβά, θα ψηθεί, θα σουροποθεί και είναι ωραία να κρατεί μέσα η κρέμα. Συνεχίζουμε με το σιρόπι τώρα. Θα τα βάλουμε όλα μαζί, δεν χρειάζεται. Και όταν κοχλάσει θα το αφήσουμε ακόμα 5 λεπτά και θα το σβήσουμε. Θα το αποσύρουμε από τη φωτιά μας για να κρυώσει και να το χρησιμοποιήσουμε που θα κάνουμε το σορόπωμα, το μικρό μας τριγώνο. Και αρχίζουμε, θα βάλω τη ζάχαρη μου. Βλέπετε μπόλικα τα γαρίφαλάκια μου, θα τα βάλω, έχουν τον λόγο τους γιατί είναι μπόλικα. Την κανέλα σου. Την κανέλα μου. Αν πήγαινε και η κανέλα μαζί με τα γαρίφαλα. Πήγε μαζί, να είναι όμορφα αρωματικά.
Θα τα ανακατέψω και θα τα βάλω στη φωτιά μου. Ωραία. Όταν κοχλάσει μου φωνάζεις, να το δούμε. Είναι μια νέα συνταγή που έχω μάθει και εγώ τελευταίως. Αυτή που κάνουμε σήμερα. Ναι, είναι νέα συνταγή. Αλλά Και άρεσε πάρα πολύ. Άρεσε. Όσοι φάγαν εντυπωσιάστηκαν. Πραγματικά δεν έμειναν με το έναν κανένας. Ναι. Κανένας δεν έμεινε με ένα μόνο Εν τω μεταξύ τηγανάκι. και ζεστά είναι ωραία και κρύα είναι ωραία. Ναι, και κρύα. Και όταν παγώσουσι και παγώσουσι Μπορώ μέσα. να πω κρύα. Εμένα μου αρέσουν και ζεστά και κρύα. Είναι ωραίο γλυκό και εύκολο. Λοιπόν, το σιρόπι. Άρχισε και κοκλάζει, θα το αφήσω με 5 λεπτά. Ήδη άρχισαν και βγαίνουν τα αρώματα από το γαρίφαλο. 5 λεπτά μόνο. 5 λεπτά. 5 λεπτά να κοχλάσει Δεν μόνο. θέλουμε να δέσει πάρα πολύ. Μάλιστα, το θέλουμε ελαφρύ. Ελαφρύ να το βάλουμε να Και κοκκινό, πράγματι για αρέσει σχολή. το γλυκό τούτον, επειδή ακριβώς δεν είναι πολύ γλυκό. Είναι γλυκό, αλλά όχι υπερβολικά. Ωραία. Για να τελειώσω τα τριγωνάκια μου με τη γέμιση, θα χρειαστώ το φύλλο κρούστας που σας έχω πει. 14 με 15 φύλλα κρούστας, έτσι γράφει έξω ότι περιέχει 14 με 15 φύλλα. Άρα θα χρησιμοποιήσεις μια συσκευασία. Με μια συσκευασία, 450 γραμμάρια η συσκευασία αυτή. Η κρέμα μου, την οποία έχω κόψει σε τριγωνάκια και έχω προς το παρόν ένα φλιτζάνι σπορέλαιο, θα χρειαστώ κι άλλο, δεν θα με φτάσει, στο οποίο θα βάλω ένα κουταλάκι baking powder. Το baking powder τα κάνει πιο τραγανά και φουσκώνουν και γίνονται πάρα πολύ ωραία. Και αρχίζομαι. Το ανοίγουμε. Εν τω μεταξύ το φύλλο κρούστας στεχνώνει πολύ εύκολα. Το έχω ανοίξει το φύλλο μου, έχω βρει τη μέση. Θα βάλω το μαχαίρι μου και θα το διπλώσω και θα το κόψω στη μέση. Να. Ωραία. Και... Θα το ξαναδιπλώσεις. όχι, θα το ξανακόψω. Άρα από κάθε φύλλο κρούστας 4. πακλαβά, εσύ έβγαλες 4 μικρότερα φύλλα. Ναι, 4. Ξεκινούμε τώρα. Θα το βάλω στην πλευρά που είναι το αλεύρι, όμως εγώ θέλω να σκεπάσω το φύλλο μου για να μην στεχνώνει. Γιατί στεχνώνει εύκολα. Στεχνώνει εύκολα και κατσαρώνει και δεν μπορείς να το δουλέψεις. Το φρουτσάκι μου. Θα βάλεις τώρα baking powder μέσα στο σπορέλαιο. Ναι. Είναι η μόνη περίπτωση που σε βλέπω να χρησιμοποιάς σπορέλαιο και όχι ελαιόλαδο. Τούτα γλυκά. Πόσο baking powder έβαλες μέσα σε ένα φλιτζάνι? Ένα κουταλάκι, όχι πολύ γεμάτο. Ένα κουταλάκι, όχι πλήρως γεμάτο, μέσα σε ένα φλιτζάνι σπορέλαιο. Και το ανακάτεψες λίγο και τώρα αλήφεις αλήφω με το φρουτσάκι μου το φύλλο κρούστας. Το φύλλο κρούστας. Το διπλώνουμε έτσι, το διπλώνουμε έτσι. Ξανά και ξανά αλήφεις. Ναι, και το ξαναβάζω. Βάζουμε το τριγωνάκι μας έτσι. Ναι. Μετά το φέρνω σε αυτήν την πλευρά, απ' εδώ. Ναι. Έτσι. Έλα από πάνω μας θέλεις. Και τώρα. Και πάλι έτσι. Και μετά πάει ποδά. Ας σας δείξω κι άλλο για να δείτε. Το φύλλο κρούστας από τη μια τη μεριά έχει αλεύρι. Και είναι εκείνη που... Άρα στην πλευρά που έχει αλεύρι βάζεις το λάδι σου. Βάζουμε λάδι. Η μύτη στο τριγωνάκι είναι από πάνω. Το διπλώνω έτσι. Μάλιστα. Μετά το φέρνω πλάγια. Και συνεχίζω στην ίδια πλευρά. Πλάγια πάλι. Την ίδια πλευρά. Δεν το φέρνω πόδα. Και το κλείνω έτσι. Να το. Άρα είναι θέμα εξάσκησης. Η κρέμα μου. Να τη σκεπάζομαι. Έτσι. Βλέπεις. Κλείνεις το έτσι λίγο. Παίρνεις το στη μια την πλευρά. Να το. Μετά το παίρνεις όπως είσαι σε τούν την πλευρά. Σε τούν την πλευρά. Να το. Και το κλείνεις από εδώ. Έχω συμπληρώσει τον πρώτο μου δίσκο και τώρα θα τους αλείψω με λίγο νεράκι από πάνω. Νεράκι. Ναι, τους βάζουμε με το φρουτσάκι μας και λίγο νεράκι. Να τα βάλετε έτσι περιποιημένα ώστε μέσα. Αν δεν βάλουμε το φύλλο του πακλαβά να κατσαρώσει. Χρειάζεται, ναι. Χρειάζεται και το νεράκι του από πάνω.
Έτω. Με το φρουτσάκι σας να βάλετε το νερό, να παλάνε, να το γεμώσετε νερό, έτσι απλώς Μάλιστα. έναν απαλό. Πριν τα βάλεις στο φούρνο, δηλαδή για ψήσιμο. Ωραία, ναι. Να, απαλώνει. Έχεις προθερμάνει το φούρνο ναι, τώρα? Στους 175 με 180 στον αέρα. Μάλιστα. Από τη στιγμή που άρχισα να τα γεμίζω, έχω ανάψει το φούρνο μου. Μάλιστα. Και θα τα παρακολουθούμε. Πήγα μέσα και θα πρέπει να δω το κόκκινο. Εδώ. Να δω. Ψηθήκαν. Ψηθήκαν, θα βάλουμε τα άλλα. Άρα κουτάνε τα ωραία που τραβούσαν μια κουταλιά. Και τώρα βάζεις μία κουταλιά σιρόπι στο καθένα. Βάζεις και κανένα γαριφαλάκι. Βέβαια, είναι όμορφη. Άκουτα, το τζιτζερίζου. Μάλιστα. Το τραβάνε, μια χαρά. Τώρα μπορεί να βγούσει. Ψηθήκαν ωραία. Γιατί ωραία. Πόση ώρα σου πήρε? Περίπου μισή ώρα. Μισή ώρα, αλλά τα παρακολουθείτε. Και σε θερμοκρασία 175. Μάλιστα. Στους 175 στον αέρα. Στον αέρα, βέβαια. Αλλά τα παρακολουθούμε πάντα. Βέβαια. Διότι κάθε ο φούρνος είναι διαφορετικός, έχει πως σιγανή που έχουμε πολύ, βράστη. Κάθε φούρνος είναι διαφορετικός. Μάλιστα. Άρα κάθε μια να έχει έννοια. Μα έτσι είναι, ότι κάνεις πρέπει να έχεις και την έννοια, δεν μπορεί να τα φύγεις και να αφήσεις. Μάλιστα. Να τα, μετά τι ωραία που τραβούν το σιρόπι τους και ήρθαμε ίσα με το σιρόπι. Κάτι άλλο, Μιχάλη, πήρε μου 2 φλιτζάνια σπορέλαιο. Για την επάλυψη το φύλλο κρούστας πακλαβά χρειάστηκε 2 φλιτζάνια σπορέλαιο. Και το κάθε φλιτζάνι είναι ένα κουταλάκι κοφτό baking powder. Το φύλλο τούτο είχε 14, ενώ έξω έλεγε 14 με 15, τελικά που τα μετρήσαμε ήταν 14. Οπότε επί 4 έχουμε κάνει 56 τριγωνάκι. Ναι. Καλά να ξέρεις πόσα κάμνεις. Για να ετοιμάσεις και αναλόγως τα κομματάκια της κρέμας σου. Ναι. Και ελαφρύ σιροπή. Ωραία φίλοι μας, κάντε τα κι εσείς. Γράψτε μας τα σχόλιά σας. Γραφτείτε στο κανάλι μας αν δεν έχετε γραφτεί. Θα χαρούμε να μας κάνετε και like. Θα μας πείτε και τα σχόλια σας. Και είμαστε σίγουροι ότι θα σας αρέσουν. Αν τα λένε διαφορετικά και τα γευτήκετε και στην Ελλάδα αυτά, μπορείτε να γράψτε μας πώς τα λένε στην Ελλάδα. Ότι πρέπει να μικρά στο ματάκι του γλυκού. Μετά που φάει δηλαδή, είναι παγιδίνα μικρούλια, του λίγο ή πολλά. Τα είναι ωραία.